Παναθηναϊκός. Είναι κάτι που είδαμε πολλές φορές και στο δεύτερο παιχνίδι, την ώρα που γύρισε το παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός βγάζει το πρώτο αίμα. Θα πλησιάσει. Η μπάλα μάλλον συμπτωματικά στα χέρια του Τσαρτσαρή και από εκεί ελαφρώς συμπτωματικά στο καλάθι. 4-3. Νίκολας. Σχεδόν στο τέλος του χρόνου δίνει μια λύση. 5-6. Μάχη για πρόκριση στο Final Four. Προηγείται. Αν λέει κάτι αυτό που θα πω τώρα μετά. Σπανούλης. Πολύ ωραίος συνδυασμός. Το pick and roll. Από τις σπάνιες περιπτώσεις που ο Παναθηναϊκός τους ψηλούς δεν τον έχουν στείλει ούτε μία φορά στη γραμμή. Αν μείνετε μαζί μας θα έχετε ενημέρωση και από εκεί. Μια καλή άμυνα από τον Ματούς. Σπανούλης, η άμυνα πιάστηκε ανοργάνωτη και ειδού το αποτέλεσμα. Παρά την άμυνα. Πάλι το ίδιο κόλπο, πάλι το ίδιο αποτέλεσμα. Μπράβο στο Σπανούλη, παίζει καταπληκτικά, έχει παίξει δύο καταπληκτική νίκη στη Βαρκελόνη το Δεκέμβριο του 87. Τρίποντο από το Σπανούλη. Μεγάλος ηγέτης σε αυτό το πρώτο. Τι Νίκο, ξέρεις τι, ότι δεν ήταν δυνατόν να παίξει στον αγώνα του. Στα μέσα βρίσκει κόσμο μπροστά του, μπάλα γύρισε σωστά και γρήγορα, ο Φώτσης δεν έχασε την ευκαιρία. Καλή κυκλοφορία της μπάλας εδώ. 3. Και το σύνολο των rebound είναι 14-7 υπέρ του Παναθηναϊκού. Νίκολας 16-20 θα να πάρει τα ενία όσο λείπει ο Μακιντάερ. Διαμαντίδης είδε στη γωνία τον Νίκολας, αυτός την περίμενε την πάσα και να το αποτέλεσμα. Στους 7 ο Παναθηναϊκός. Γι' αυτό την πατήσανε. Στην επίθεση βέβαια δεν είναι αδύνατο σημείο για Σκεβίτσιους, το είδατε. Στην επίθεση δεν ήταν ποτέ αδύνατο. Το 3 με το Φώτση το 4, Σπανούλη και Διαμαντίδης στην περιφέρεια. Περπέρογλου για 3. Πολύ καλή επίθεση, πολύ καλή κυκλοφορία της μπάλας. Πάλι ο Περπέρογλου. Πέρασε ο Πέκοβιτς. Αυτός δεν κάνει λάθος. 30-23. Φώτσης. Ναι, στο συν 10. Μεγαλύτερη διαφορά ο Παναθηναϊκός δείχνει. Μαρκάρει τον Διαμαντίδη. Διαμαντίδης τον άφησε πίσω του και έφτασε στο καλάθι. Σπανούλης. Δεν το φοβάται ο Τόμερκαν, τον άφησε πίσω με ένα εκρηκτικό πρώτο βήμα. 35-23. Ο Βασίλης κάνει μεγάλο παιχνίδι. Για την επίθεση. Φώτσης περιμένει τον Πέκοβιτς, τον σημαδεύει. Ο Πέκοβιτς θα βάλει το καλάθι. Η μπάλα πρέπει να πάει τώρα στον Πέκοβιτς. Ο Παναθηναϊκός προηγείται με 13, μολονότι έχει κάνει 9 λάθη έναντι 3 της Σιένα. Την οποία όμως έχει αναγκάσει σε κακές επιλογές, σε άσχημα σουτ. Κοίταξε, μέχρι στιγμής το αδύνατο και δοθεί μπάλα στο Παναθηναϊκό εδώ. 12 δευτερόλεπτα για τη Σιένα. Τρομερή άμυνα του Σπανούλη. Σπανούλης θα πάει μόνος αυτή τη φορά. 41-26. Μέγας μπιλ αυτό κρατά. Πάσα στον Περπέρογλου λίγο χώρο. Δεν υπάρχει σφύριγμα. Άδικα φωνάζουν οι Ιταλοί. Καλάθι από τον Κώστα Τσαρτσαρή. Παρόν ο Τσαρτσαρής. Μετά 26. Εδώ. Εγώ θα επαναλάβω ότι τα πάντα ξεκινούν. Τον Τσαρτσαρή. Καλή τύχη. Μία αντίπαλο που καταραίει. Ο Μπράντοβιτς θα πέσει. Διαμαντίδης. Περίμενε ο Νίκολας αγροβολισμένος και οπλισμένος. Του το έδωσε έτοιμο Διαμαντίδης. Φίνλεϊ με τον Φώτση. Θα βγει άμυνα, θα βγει. Η μπάλα στα χέρια τα δικά μου παραλίγο. Τον σκέπασε Διαμαντίδης. Φώτσης και Διαμαντίδης και κυρίως για Σκεβίτσιους. Για το συν 20. Ναι. Ας βάλει και αυτός κάτι. Το ίδιο ακριβώς σύνθημα. Φάουλ. Ο Ντόμερκαν την έδωσε ο Σπανούλης τρομερά. Τη σωστή στιγμή στο θηρίο. Επόμενο παιχνίδι. Πέκοβιτς. Το Λαβρίνοβιτς στην πλάτη. Και πάσα έξω. 37-60. 37 και έχει τώρα τη δυνατότητα, την ευκαιρία την οποία αξιοποιεί βεβαίως να αυξήσει τώρα. Ο Λιθουανός ψάχνει. Πώς την πέρασε στον Πέκοβιτς. Εδώ. Θα διαβάσει την άμυνα, θα πάει μέσα. Μεγάλη επιστροφή αυτό. 19-8. Νίκολας για 3. 51-72. Άλλος ένας ο οποίος έχει βάλει